Καλησπέρα. Είμαστε το κατάστημα Ειδών Ελίας Καλαϊτζής. Σήμερα είναι 31 Δεκεμβρίου και θα κάνουμε την πρωτοχρονιάτικη κλήρωση ενός βυθομέτρου. Ευχαριστούμε πολύ για όλες τις συμμετοχές. Από τις 15 Δεκεμβρίου έχουν ξεκινήσει οι συμμετοχές σας. Να δούμε τώρα ποιος είναι ο τυχερός. Λοιπόν, ο τυχερός είναι ο Γιάτσιος Χρήστος από την Άουσα, ο τυχερός που κληρώνεται το βυθόμετρο. Θα τραβήξουμε και ένα επιλαχών. Ο πρώτος επιλαχών είναι ο Μπάτσης Νικόλαος. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά.